Βίντεο. Ελάτε μες στο νερό, δεν έχει τίποτε, περνάτε. Χωπα Παναγία. Ναι. Ναι. Ποιο είπαμε μπρος. Ο Φρέντι που είναι. Μια χαρά. Καλονί. Ρίκο, ρέξε μου είναι άλλη μπάντανε σου. Ρέξε μου δεξιά. Άντε να χου. Ω Παναγία μου, κράτη λίγο ο τιμόνι. Για με λάλετε. Καλός. Μια χαρά είσαι ωραία, ολομπούρμπουλος. Εδώ. Αν και βίντεο βγάλω ρε. Μίλα στο YouTube, μίλα, κάνε μια δήλωση. Θέλω να αφιερώσω τα επόμενα τραγούδια στην οικογένεια μου. Μπράβο. Μπαμπά μου, μάμα μου, αρφή μου, αρφό μου, Δράκο, Νικολή, Μαρίνο, Φρεντέρικ Σεμπεχάιγεν, Κολυμπά μες τις λάστες. ο Γιώργος της Κάκας, τον Πανίκον τον Κομωτή, Να κάνουμε και φορολογική δήλωση. ο φίλος μου ο Νούτοπον, άλλον, ο Γιάννη τον ηλεκτρολόγο μου έχει Facebook, πού είναι ο δίκαιος. Έχει Facebook, έχει. Έχει. Καλό. Δράκο, γιατί ο Φακάς. Για πέσει ο βάρος.